Οι μη εμβολιασμένοι είναι εξαναγκασμένοι να υποβάλλονται σε δύο rapid test την εβδομάδα, αν θέλουν είτε να πάνε στην εργασία τους, είτε σε λίγο ακόμη και για να πάνε να ψωνίσουν. Επομένως, αυτή είναι μια μερίδα του πληθυσμού που είναι όχι μόνο ελεγμένη, αλλά και συνεχώς και επαναληπτικά ελεγχόμενη δύο φορές ανά εβδομάδα. Αυτοί οι οποίοι έχουν αφαιθεί εντελώς ανεξέλεγκτοι είναι εμβολιασμένοι και όπως ξέρουμε όλοι πια, δεν είναι πλέον μυστικό, και οι εμβολιασμένοι και κολλούν και νοσούν και μεταδίδουν και μπαίνουν και σε νοσοκομείο και αποβιώνουν κιόλας. Επομένως, γιατί να είναι ανεξέλεγκτοι εντελώς οι εμβολιασμένοι? Θα πρέπει όλοι να υποβάλλονται σε τεστ εκεί που πρέπει να αποδείξει κανείς ότι είναι εντάξει και όχι να θεωρείται δεδομένο ότι ο εμβολιασμένος είναι καλυμμένος. Ξέρουμε ότι και οι εμβολιασμένοι ήδη από την πρώτη μέρα, από την πρώτη εβδομάδα, από τον πρώτο μήνα δεν αναπτύσσουν όλοι ανοσία. Αλλά επίσης ξέρουμε ότι και αυτοί που ανέπτυξαν ανοσία μετά από λίγο καιρό αυτή ξεφτίζει σιγά σιγά και στους 5 με 6 μήνες εξαφανίζεται. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχεις μια πλήρη ανοσία μέχρι το εξάμηνο και ξαφνικά τα μεσάνυχτα 12 και ένα λεπτό τη χάνεις, αλλά σβήνει σταδιακά μετά το πρώτο τρίμηνο, αρχίζει και φθήνει συνεχώς. Επομένως έχουν εξ αρχής δεν έχουν όλοι απόλυτη ανοσία και μετά από μερικούς μήνες αρχίζουν όλοι μαζί και τη χάνουν.